Την επαναλειτουργία του ξεκινάει το κλειστό γυμναστήριο Κομωτινής από αύριο Τετάρτη 20 Μαΐου, υπό νέες βέβαια συνθήκες, τις οποίες επιβάλλει η προστασία από την πανδημία και τα υγειονομικά πρωτόκολλα για την υγειονομική κρίση που περνάμε την περίοδο αυτή της πανδημίας του κοροναϊού. Για να μας δώσει περισσότερες πληροφορίες για την λειτουργία του, αλλά και υπό ποιες συνθήκες επιτρέπεται η προσέλευση στις αθλητικές εγκαταστάσεις, βρισκόμαστε σήμερα εδώ με τον Αντιδήμαρχο Τουρισμού και Αντιπρόεδρο της ΔΕΚΕΠΑ Κομωτινής και υπεύθυνο για όλες τις αθλητικές εγκαταστάσεις του Δήμου Κομωτινής, κύριο Κύμωνα Λεχούδη. Κύριε Λεχούδη, βρισκόμαστε σήμερα εδώ, στους χώρους του κλειστού γυμναστηρίου Κομωτινής, να ενημερώσουμε το κοινό, τους αθλητές αλλά και τους προπονητές, υπό ποιες συνθήκες θα μπορούν από αύριο να χρησιμοποιούν τις κλειστές εγκαταστάσεις, το κλειστό γυμναστήριο μόνο, όχι όλες τις κλειστές εγκαταστάσεις του Δήμου Κομωτινής. Ήρθε η ώρα λοιπόν να ανοίξουμε και εμείς το κλειστό μας γυμναστήριο. Δυστυχώς γίνεται σε μια περίοδο η οποία είναι δύσκολη για όλους, ειδικά για τις ομάδες οι οποίες θα πρόκειται να έρθουν και να κάνουν προπόνηση και να προπονηθούν σε έναν κλειστό χώρο. Οι οδηγίες ήταν σαφείς ότι πρέπει να συμπληρώσουν κάποια έντυπα τα οποία για να εισέλθουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Είναι μια ιατρική βεβαίωση η οποία πρέπει να πάρουν ο κάθε αθλητής να πηγαίνει σε έναν γιατρό για να του κάνει κάποιες εξετάσεις για να του δίνει τη δυνατότητα να αθληθεί με όλα τα του ιού της εξάρσης. Θέλουμε ένα έντυπο ιατρικό ιστορικό για ό,τι έχει περάσει μέχρι στιγμής ο αθλητής και ένα έντυπο προγανιστικού ελέγχου. Όλα αυτά είναι υποχρεώσεις των σωματείων που πρέπει να κάνει κάθε αθλητής για να εισέλθει σε έναν αγωνιστικό χώρο. Από εκεί και πέρα, το κάθε άθλημα, ο κάθε προπονητής πρέπει να σπάσει τα παιδιά που θα κάνουν προπόνηση σε μικρές ομάδες. Ξέρουμε ότι σε ένα τετραγωνικό πρέπει να, σε ένα χώρο 30 τετραγωνικών είναι ένα άτομο. Οπότε και αυτοί πρέπει σιγά σιγά να ρυθμίσουν τις ομάδες και πώς θα πρέπει να χωρίσουν τα παιδιά και τα τμήματά τους, έστω ώστε να μπορούν να εισέλθουν στον αγωνιστικό χώρο. Πριν από αυτό, πρέπει ο κάθε προπονητής να έχει πάρει ένα έντυπο εισερχόμενων-εξερχόμενων αθλητών που πρέπει να το καταθέτει στον φύλακα του γυμναστηρίου. Γιατί σε περίπτωση ιού έξαρσης πρέπει να κάνουμε χνηλάτιση, να δούμε ποια παιδιά θα έχουν έρθει σε επαφή, ώστε να μπορούμε και εμείς να ελέγξουμε το περιβάλλον του και όλων των συναθλητών του, ώστε να προλάβουμε τα χειρότερα. Μάλιστα. Οι εξετάσεις αυτές που πρέπει, στις οποίες πρέπει να υποβληθούν οι αθλητές, σε παρόμοιες εξετάσεις θα πρέπει να υποβληθούν και οι προπονητές οι οποίοι θα βρίσκονται στον χώρο. Προφανώς. Ό,τι ισχύει για τους αθλητές, το ίδιο πράγμα ισχύει και για τους προπονητές, το ίδιο πράγμα ισχύει και τους δικούς μας εργαζομένους. Ο καθένας που είναι εδώ αυτή τη στιγμή έχει κάνει τις δικές του εξετάσεις, έχει τα δικά του ιατρικά χαρτιά, ώστε να μπορεί να εισέρχεται και αυτό στον χώρο. Όπως ένα παιδί υπάρχει πιθανότητα και ένας αθλητής να είναι φορέας, το ίδιο πράγμα μπορεί να κάνει και ένας εργαζόμενος. Οπότε εμείς θέλουμε αυτό το πράγμα να το εξαλείψουμε όσο δυνατόν μπορούμε. Πολύ ωραία. Αναφέρατε πριν το πόσα άτομα θα πρέπει να βρίσκονται σε συγκεκριμένα τετραγωνικά. Πόσο δύσκολο θα είναι το έργο και να πραγματοποιηθούν οι προπονήσεις με τα νέα αυτά δεδομένα? Το πιο δύσκολο κομμάτι δεν είναι τα άτομα. Το πιο δύσκολο κομμάτι είναι, επειδή έχουμε να κάνουμε παιδιά ή με αθλητές, το πώς θα οι προπονητές, που είναι πολύ σημαντικό, πώς θα διαφυλάξουν τη χρήση των αντικειμένων. Μία μπάλα, ένα λάστιχο, θα πρέπει κάπως να τα ονοματίσουν, ο καθένας να έχει τη δικιά του μπάλα, όπως θα έχει το δικό του νερό, να μπορεί να μην έρθει επαφή σε άλλα παιδιά. Θα πρέπει, και αυτό είναι η ευθύνη και των γονέων και των αθλητών. Δηλαδή δεν μπορεί κανένας να διαφυλάξει από μόνος του το αντικείμενο που θα κουμπίσει, να το έχει μόνο αυτός. Θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο ώστε να μπορούμε να είμαστε ασφαλείς όσο δυνατόν γίνεται. Έχουν γίνει συζητήσεις μέσα στους αθλητικούς συλλόγους και στα σωματεία για να μπορέσει να πραγματοποιηθεί αυτό που λέτε, γιατί είναι λίγο δύσκολο και σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα το οποίο ανοίγουν οι αθλητικοί χώροι? Μας έπιασε λίγο προετοίμαστος λέγοντας ότι το βγάλανε Σαββάτο. Θα μπορούσε να το βγάλουν μια Παρασκευή, ώστε να μπορούμε να έχουμε πιο πολύ χρόνο να ανοίξουμε. Γι' αυτό το λόγο δεν ανοίξαμε τη Δευτέρα. Δευτέρα ξεκινήσαμε να κάνουμε ένα σχεδιασμό, ώστε να έχουμε μία είσοδο να μπαίνουν οι αθλητές και μία έξοδο, ώστε να αποσυμφορίζεται το σημείο ελέγχου. Οι προπονήσεις από 1 ώρα και 45 λεπτά θα γίνονται 1 ώρα, 1/4 πριν κάθε ομάδα και 1/4 μετά θα αφήσει από 1/4 για να υπάρχει ένα μεσάωρο να εριστεί η αίθουσα, να απολυμανθεί η αίθουσα, για να μπορεί να μην έχουμε κρούσματα ή υποψία κρούσματων. Και το θέμα μας είναι να μπορέσουμε εμείς να διασφαλίσουμε όσο δυνατόν γίνεται την ακυρότητα των αθλητών. Έτσι ακριβώς. Ποια μέτρα έχουν ληφθεί από το Δήμο για την προστασία της δημόσιας υγείας και αναφέρομαι στις απολυμάνσεις τις οποίες γίνανε στις αθλητικές εγκαταστάσεις? Το καλό είναι ότι από τη στιγμή που κλείσαμε
στο γυμναστήριο και έκλεισε με απολύμανση. Δεν έχει μπει κανένας μέχρι στιγμής που είδατε και τώρα. Φέραμε σήμερα ένα συνεργείο να δοκιμάσουμε μια υγρή μορφή, την οποία θα μπορούμε κάθε τέλος προπόνησης να εισέρχεται το μηχάνημα και να κάνει απολύμανση στο χώρο. Για να διασφυλάξουμε και εμείς όσο το δυνατόν μπορούμε στο μέτωπο το δυνατό. Ήδη έχουμε βάλει απολυμαντικά, έχουμε πάρει ειδικές κλωρίνες για να μπορεί να περνάνε οι καθαρίστηρες και το προσωπικό σε τακτά χρονικά διαστήματα και να απολυμμένουν τους χώρους. Δεν θα ανοίξουμε τα αποδυτήρια γιατί είναι εστίες μόλυνσης και για να μπορέσουμε και εμείς να καθαρίζουμε πιο εύκολα και πιο συστηματικά. Πιστεύω ότι είναι αρκετά και σύμφωνα με τη βοήθεια όλων των ομάδων πιστεύω θα προχωρήσουμε σε μια πολύ καλή περίοδο. Πολύ ωραία. Τα έντυπα τα οποία είναι απαραίτητα να συμπληρωθούν, πού μπορούν να τα βρουν οι ενδιαφερόμενοι? Έχουμε κάποιες μήνες, τα ανεβάσαμε τη σελίδα της DGPAC, την οποία μπορούν να δουν και σε φωτογραφική μορφή. Και στο site του Δήμου, στο κομοτηνή.gr, είναι πρόσφατη ανακοίνωση, που εκεί πέρα που υπάρχουν επισυναπτώμενα, την οποία μπορούν να τα κατεβάσουν σε μορφή PDF και να μπορούν να τα συμπληρώσουν. Να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι τα κλειστά γυμναστήρια εντός των σχολικών μονάδων παραμένουν κλειστά. Έχουμε κάποια ενημέρωση για το πότε θα ανοίξουν? Όχι, δυστυχώς δεν υπάρχει αυτή η οδηγία. Μέχρι στιγμής όλα τα σχολικά κτίρια είναι κλειστά. Γι' αυτόν τον λόγο οι ακαδημίες που συνήθως εκεί πέρα είναι το μεγάλο ζόρι των ομάδων δεν θα λειτουργήσουν. Περιμένουμε να βρούμε και εμείς την εγκύκλιο για να δούμε και εμείς τι θα κάνουμε σε εκείνο το σημείο όταν θα έρθει η ώρα να ανοίξουμε. Κλείνοντας την συζήτησή μας, κύριε Λεχούδη, θα ήθελα να ρωτήσω πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η ατομική ευθύνη και η εφαρμογή των μέτρων προστασίας από τους αθλητές. Από την πρώτη μέρα που ξεκίνησαν τα μέτρα αυτά, είχα πει ότι ό,τι και να μας πει κάποιος, ό,τι και να μας καθορίσει, άρση κυκλοφορίας κτλ., όλα πάνε στην ατομική ευθύνη. Mm-hmm. Όταν εγώ είμαι πολύ αφοσιωμένος στο τι έχω να κάνω, έχω να κουμπίσω την μπάλα μου, έχω να πιω από το ποτήρι μου, έχω να πάρω το κινητό μου. Δεν δίνω το μπουκάλι μου σε έναν άλλον. Ειδικά σε τέτοιες περιόδους είναι το α και το ω το να διαφυλάξω τον δικό μου οργανισμό πρώτα και τον οργανισμό των δίπλων μου και στο γονιόν μου και όπου είναι άλλο να πάω. Η ατομική ευθύνη το 100% που μπορεί να κάνει ένας αθλητής, ένας άνθρωπος, οποιοδήποτε, να διαφυλάξει την υγεία του. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.